Καπέ απέχει 55 χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας και 10 χιλιόμετρα πριν το ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο και η παραλία είναι ακριβώς πριν τα Λεγρενά. Οφείλει την ιδιόμορφη ονομασία του στο Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας. Για να φτάσετε στην παραλία θα χρειαστεί να κατεβείτε περίπου 100 σκαλιά. Η βασική παραλία είναι ένας κολπίσκος στην ακτή του οποίου κυριαρχεί το βότσαλο και το ψηλό χαλίκι με κρυστάλλινα γαλαζοπράσινα νερά. Εδώ δεν υπάρχουν ούτε beach bar ούτε ξαπλώστρες. Η παραλία ήταν άγνωστη πριν χρόνια, αλλά τα τελευταία χρόνια λόγω της φυσικής ομορφιάς της, τα Σαββατοκύριακα ειδικά γεμίζει ασφυκτικά από κόσμο. Versailles in the middle of July.